Μια σημαντική ενημερωτική εκδήλωση για τη διαχείριση του αμβρακικού κόλπου πραγματοποιήθηκε στο Μενίδη Αιτωλοκαρνανίας. Συμμετείχαν οι φορείς οι οποίοι απαρτίζουν τη Συμμαχία για τον Αμβρακικό, ενώ επίσης σημαντικές ήταν οι θεματικές ενότητες που ανέπτυξαν οι ομιλητές στην εκδήλωση. Μια σημαντική ενημερωτική εκδήλωση για τη διαχείριση του αμβρακικού κόλπου πραγματοποιήθηκε το απόγευμα της Τετάρτης στο Μενίδη. Συμμετείχαν οι φορείς: η Ελληνική Ορθινολογική Εταιρεία, το Εργαστήριο Γεωλογίας του Πανεπιστημίου Πατρών, το Τμήμα Αλίας και Υδατοκαλλιεργειών του Πανεπιστημίου Πατρών, μαζί με όποιους απαρτίζουν τη Συμμαχία για τον Αμβρακικό με στόχο τη βελτίωση της διαχείρισης του αμβρακικού κόλπου. Στη διοργάνωση της ημερίδας συμμετείχε ο Δήμος Αμφιλοχίας, η τοπική κοινότητα Μενιδίου και ο Σύλλογος Γυναικών Μενιδίου. Ιδιαίτερα την εκπρόσωπο της περιβαλλοντικής οργάνωσης IC, την κυρία Ρωσάνη, για τη διοργάνωση της σημερινής εκδήλωσης. Η τοπική κοινότητα Μενιδίου θα είναι παρούσα για να στηρίξει μελλοντικές δράσεις για τον αμβρακικό κόλπο και τον τόπο μας. Ας δώσουμε τώρα τον λόγο στην πρόεδρο του Συλλόγου Γυναικών Μενιδίου, Εδωδιός, την κυρία Ναψικάσπεδε. Για την ενδιαφέρουσα αυτή εκδήλωση για τον αμβρακικό. Είμαστε ευτυχείς που τόσοι επιστήμονες και μάλιστα νέοι άνθρωποι είναι εδώ απόψε. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα την κυρία Ροξάνη Σπύριτο Πούλου για την άριστη διοργάνωση. Το περιβάλλον μας αφορά όλους και πρέπει να κάνουμε τα πάντα, ό,τι περνάει από το χέρι μας για να αφήσουμε κάτι πίσω για τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας. Ο αμβρακικός έδωσε ζωή σε πολλές γενιές, εκτός από την ομορφιά του. Επιστήμονες, βοηθήστε μας να σώσουμε τον αμβρακικό. Πιο συγκεκριμένα, οι ομιλητές έκαναν αναφορά στην εξέλιξη ενός μοναδικού προγράμματος για τις θαλάσσιες χελώνες από το Αστικό Μη Κερδοσκοπικό Σωματείο, στη σημασία του αμβρακικού κόλπου ως καταφύγιου πουλών σε παγκόσμιο επίπεδο και στην αλληλεία στον αμβρακικό και τα προβλήματα που αντιμετωπίζει. Ιδρύθηκε στη Θεσσαλονίκη. Δραστηριοποιούμαστε σε 4 πυλώνες δράσεων, στις θαλάσσιες προστατευόμενες περιοχές, τα ευάλωτα είδη, τον άνθρωπο και τα υδάτινα οικοσυστήματα και τα υδάτινα απορρίμματα. Και αυτή τη στιγμή η ομάδα μας συνολικά απαρτίζεται από 21 εργαζόμενους full time, εκ των οποίων οι 3 είμαστε πλέον μόνιμα εδώ πέρα στον αμβρακικό του Μενίδη, γιατί είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός στόχος και στρατηγικά ένα μέρος για όλο το χώρο που αξίζει να προστατευτεί. Οπότε θα χαρούμε να σας βλέπουμε ακόμα περισσότερο και να κάνουμε ακόμα περισσότερες δράσεις, είτε με το Σύλλογο Γυναικών, είτε με την κοινότητα του Μενιδίου, και θα είμαστε πάντα ανοιχτοί στο να συνεργαζόμαστε. Όραμά μας είναι μια υγιής Μεσόγειος θάλασσα, η οποία υποστηρίζει την βιώσιμη ανάπτυξη και την ανθεκτικότητα, έχοντας στο κέντρο πέρα του περιβάλλον και την ανθεκτικότητα των τοπικών κοινωνιών. Εργαζόμαστε λοιπόν μαζί με τις τοπικές κοινωνίες για τη διατήρηση και την αποκατάσταση της θαλάσσιας ζωής και την προστασία. Είμαι βιολόγος και δουλεύω στην Ορθινολογική Εταιρεία εδώ και 12 χρόνια και κυρίως συντονίζοντας και συγγράφοντας προγράμματα που αφορούν υγροτόπους, μεγάλους υγροτόπους στην χώρα. Η Ορθινολογική ιδρύθηκε το 1982, με στόχο και αντικείμενο την προστασία των άνθρωπων πουλιών και των τόπων τους. Και εδώ και δεκαετίες είναι ο αμβρακικός κόλπος γνωστός για τη σημασία του για τα πουλιά. Έχουμε δει δεκαετίες, ίσως είναι λίγο να πω, έχουμε δει σε ιστορικά αρχεία αναφορές για τα πουλιά στον αμβρακικό. Από το 1985 βρίσκεται στο επίκεντρο των δράσεων της Ορθινολογικής. Στη μεσαία φωτογραφία βλέπετε την πρώτη ουσιαστικά δράση ενεργής διατήρησης και προστασίας που είχε κάνει η Ορθινολογική το 1985 για την προστασία της αναπαραγωγής του αργυροκαλεκάνου. Είχαν στήσει ερευνητές εκεί ένα μικρό απόσπιτο και παρακολουθούσαν την αναπαραγωγή του είδους. Ο αργυροκαλεκάνος, του μπάνιου, όπως το λένε και στον αμβρακικό, τον βλέπουμε αριστερά, είναι ένα είδος παραγνώριστο, ο οποίος διατηρεί στον αμβρακικό μία από τις παλαιότερες απικίες του. Λοιπόν, το παράσημο του αμβρακικού τα είπαμε που θα είναι.
φιλοξενεί και για ποιο λόγο είναι σημαντικό σε παγκόσμιο επίπεδο ο αμβρακικός. Ένα κριτήριο για να χαρακτηριστεί μια περιοχή ως παγκοσμίου σημασία για τα πουλιά είναι να φιλοξενεί τακτικά, δηλαδή κάθε χειμώνα, πάνω από 20.000 υδρόβια πουλιά στο σύνολό του. Δηλαδή πάπιες, χήνες, ερωδιούς, πελεκάνους, όλα μαζί. Τα μετράει η ορνηθολογική κάθε χρόνο σε αυτό που λέμε τις χειμωνιάτικες καταμετρήσεις υδρόβιων πουλιών. Κάποια νούμερα σας έχω βάλει τις τελευταίες μετρήσεις, όπου ο αριθμός ξεπερνάει κατά πολύ το κριτήριο αυτό. Το 2019 είχε 70.191 πουλιά, το 2020 ακόμα περισσότερο, το 2022 πέσανε λίγο, οπότε βλέπουμε ότι η υπερδιπλάσια του ορίου είναι η αριθμή που βλέπουμε στον αμβρακικό κάθε χειμώνα. Είναι σημαντικός σε παγκόσμιο επίπεδο και για κάποια συγκεκριμένα είδη. Δηλαδή μαζεύονται στον αμβρακικό κάθε χειμώνα μεγάλη αριθμή από τα παρακάτω είδη, όπως είναι το κεκκύρι, είναι μια πολύ μικρή πάπια που βλέπετε πάνω δεξιά. Το σφυρικτάρι, εδώ βλέπουμε ένα αρσενικό και ένα θηλυκό σφυρικτάρι. Το μισάρι που έχω σε φωτογραφία με το χειροπελεκάνος και η πουλιαρομήτα, ένα πουλί με πολύ χαρακτηριστικό γράφος που είναι σαν κουτάλι. Αυτά τα είδη έρχονται στον αμβρακικό σε τέτοιους αριθμούς σε σχέση δηλαδή με τον παγκόσμιο πληθυσμό τους, που καθιστά τον αμβρακικό σημαντικό σε παγκόσμιο. Ακόμη μίλησαν για τη χαρτογράφηση των θαλάσσιων οικοτόπων και τα φαινόμενα ανοξίας στον αμβρακικό, αλλά και για προγράμματα αποκατάστασης του αμβρακικού κόλπου. Εδώ είναι λίγο τα νούμερα. Το πρόγραμμα φέτος η ομάδα έπιασε 384 καρέκλες, έπιασε και μια πράσινη. Από τις 384, οι 242 καινούργιες που λέμε, είναι μοναδικές καινούργιες συλλήψεις. Και οι άλλες που έχουν παρατηρηθεί, δηλαδή τα προηγούμενα χρόνια, είναι 143. Εδώ θα δείτε λίγο, αυτή είναι η διαδρομή, είναι η περιοχή εργασία ουσιαστικά, που φεύγει η ομάδα από την Κόπρενα, τι κάνει με τη βάρκα, που πάει. Όλα αυτά εδώ είναι καλέτα. Συνήθως τις πράσινες τις βλέπουμε στα πιο βαθιά, τα πιο θολά νερά, πιο κάτω. Λοιπόν, το πρόγραμμα του Ακέλων όλα αυτά τα χρόνια έχει τη βάση του στην Κόπρενα και κινείται γύρω από εκεί. Φέτος λοιπόν είδαμε ότι από τις χελώνες που πιάσαμε, 4 από αυτές τις είχαμε ξαναμαρκάρει, μάλλον το 2013. Αυτό σημαίνει ότι αυτές βρίσκονται εδώ πέρα, έρχονται εδώ 12 χρόνια. Οι χελώνες επιδεικνύουν αυτό που λέμε φιλοπατρία. Και αυτές που αναπαράγονται θα πάνε και θα κάνουν τη φωλιά τους εκεί που οι ίδιες γεννήθηκαν, αλλά και οι αρσενικές χελώνες του αμβρακικού προτιμάνε τον αμβρακικό και μένουν εδώ για πολύ μεγάλα διαστήματα. Οπότε αυτές οι 4 που βρήκαμε φέτος, τις είχαμε ξαναδεί το 2013. Έχουμε βρει και άλλη χελώνα που έχει καταγραφεί σε ακόμα μεγαλύτερο διάστημα. Ουσιαστικά ο αμβρακικός αυτός λειτουργεί σαν ένα εργαστήριο, με ελεγχόμενες συνθήκες και σε τέλειο μέρος για να μπορέσουμε να μελετήσουμε αυτά τα ζώα. So maybe you are not aware, but this area, what you have in front of your house every day, is a reference worldwide as a unique case. So Ambrachikos is very unique, not only because of the dolphins that I'm mentioning now, but because many other things that you listen to it now, and that you will listen after my intervention. But I've been participating for the last 20 years in conferences, traveling around the world, talking about Ambrachikos and the uniqueness of Ambrachikos. So Ambrachikos is known worldwide as an example of an area of importance for the protection of these dolphins. Και αυτό που θέλω να πω και να τονίσω είναι ότι αυτός ο κόλπος που έχετε στην αυλή σας ουσιαστικά είναι τόσο σημαντικός και τόσο ξεχωριστός, που αποτελεί μια ξεχωριστή περίπτωση παγκοσμίως. Δεν είναι κάτι το οποίο υπάρχει πουθενά αλλού και έχοντας ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο, πραγματικά πηγαίνουν και παρουσιάζουν τα αποτελέσματα αυτά για τον αμβρακικό κόλπο. Και απλά θέλω να το τονίσω αυτό ότι είναι πολύ ξεχωριστό στο αμβρακικό.
you will see that some of the studies that we've done here are in collaboration of universities from Scotland, from Hawaii, from all over the world. People are coming here to study, to take advantage of these natural labs. Και φυσικά αυτό είναι κάτι το οποίο έχει προσεγγίσει και πάρα πολύ κόσμο από διαφορετικά πανεπιστήμια του εξωτερικού, δηλαδή συνοδογράμματα του Πανεπιστήμιου της Σκωτίας, της Χαβάης, οι οποίοι έρχονται εδώ πέρα, σε αυτό το φυσικό εργαστήριο, έτσι ώστε να μπορέσουν να μελετήσουν τα δελφίνια του Αμβρακικού και αυτό. So, we all know that one of the indications of a population doing well is how well we reproduce and how successful we are in reproducing ourselves. Και ξέρουμε ότι για να πούμε αν ένας πληθυσμός θα πηγαίνει καλά, πρέπει να βλέπουμε τις γέννες και πόσο καλά μπορεί να αναπαράγεται και πόσο από αυτά ζουν. So, based on all these years of data from 2001 to 2024, Και από τα 23 χρόνια λοιπόν, now we have also the data from 2025, we have been able to follow the life histories of 53 females for over 20 years. Έχουμε καταφέρει σε αυτά τα χρόνια να καταγράψουμε τη ζωή 53 θηλυκών αληθινιών that have produced, have given birth 235 baby dolphins. οι οποίες 53 θηλυκές γεννήσανε 135 μωράκια. In 22, in more than 20 years. So here, we know that the peak of birth seasonality, so in June, is when they give birth more often. Let's say the peak of giving birth is in June. Ξέρουμε ότι οι περισσότερες γεννάνε τον Ιούνιο. Now, very important, from these females, from those 130... Να δείτε και ψάρια, είχαμε κι άλλους εδώ, τα έχω κόψει δυστυχώς. Συνεχίζουμε. Να το πεδίο των ροβολιστών εδώ, το βλέπετε με μπλε χρώμα. Και εδώ με μοβ χρώμα βλέπετε περιοχές που έχουμε βρει ουλές. Ουλές κάτω στο βυθμένα μπορεί να είναι από διάφορους λόγους, αλλά αν είμαστε στην ανοιχτή θάλασσα, θα σας έλεγα σχεδόν σίγουρα ότι είναι από σειρώμενα εργαλεία. Συνεχίζουμε. Εδώ είναι στο Σόγωνο. Μάλιστα στο Σόγωνο οι ροδόλφοι που βλέπετε εδώ από τον υποβολιστή πλευρικής άρρωσης. Το Σόγωνο είναι τοποθεσία. Ναι. Δεν ξέρουμε, δεν έχουμε ακούσει ποτέ. Εγώ το μάθημα. Εκεί λοιπόν υπήρχε μια καλλιέργεια μυδιών, οι οποίοι μάλλον, δεν ξέρω, εκμεταλλευτήκανε, πάντως υπήρχε κοντά στην περιοχή, πάνω στην περιοχή των Ροδολίθων, υπήρχε αυτή η μυδοκαλλιέργεια. Εδώ βλέπετε το 2004 και εδώ βλέπετε το 2024 και βλέπετε ότι η μυδοκαλλιέργεια έχει φύγει, έχει εγκαταλειφθεί και αρχίσουν σιγά σιγά οι ροδόλιθοι και εδώ είναι σε πορτοκαλί χρώμα, εκεί που βρισκόταν η καλλιέργεια, έχουν αρχίσει και επεκτείνονται προς αυτή την πλευρά. Καλό σημάδι. Συνεχίζουμε. Και τώρα θα σας... Ακούστηκε ότι θα το καθαρίσουμε. Εσείς το είπατε. Ναι, θα καθαριστεί. Αλλά από όλα. Το φανείς χειροβίλου. Άρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί σε κάποιες φήμες, έτσι. Και κυρίως να έχουμε υπόψη μας το οικοσύστημα το οποίο αναφερόμαστε. Ο αμβρακικός, να το πούμε με τα σημερινά δεδομένα, μπορούμε να πούμε ότι είναι και λίγο αμαία. Έχουμε ένα οικοσύστημα που από την κατασκευή του έχει κάποια προβλήματα, τα οποία γιγαντώνονται στις μέρες μας, αλλά γιγαντώνονται όπως και πολλά πράγματα λόγω μιας ανθρωπογενούς πιέσεως. Πάντα ήταν ένα οικοσύστημα με αυτή τη δομή, τα βάθη του, με τους κρατήρες που ο ανιψιός του Μιαούλη έχει περιγράψει το 1880, με τις φυσαδίδες του. Υπήρχε το θέμα της ανοξίας υποξίας από το 1985 στη μελέτη που έκανε το ΕΛΚΕΘΕ, το Ινστιτούτο Ελληνικών και Θαλασσίων Ερευνών,
αλλά ήταν σε μικρότερη έκταση από αυτή. Έτσι, ήταν μόνο εδώ και περιορισμένο στα 30 μέτρα βάθο και κάτω, αλλά το 1985, στο 2008 που έγινε η υπόψη μελέτη από το Τμήμα Γεωλογίας και συνεχώς που κάνουν τις μελέτες τακτικά, έχει φτάσει στο σημείο, δηλαδή η κατάσταση χειροτερεύει. Έτσι.